B-Boy Τίμο, τώρα θα σας δείξω πως κάνουμε εμείς που γουστάρουμε τα R&B ενώ βρισκόμαστε σε κλαμπ. Πάμε! Καθόμαστε στον τοίχο ή στο τραπέζι, όπου γουστάρουμε και μόλις παίρνει το τρελό κομμάτι, αρχίζουμε και φορτώνουμε. Yeah. Οι τσεφτετελάδες όταν πάνε σε μαγαζιά που παίζουν R&B. Οι τσεφτετελάδες όταν είναι σε ένα μαγαζί που παίζει R&B και μόλις μπουν τα δικά τους,